Η τετραλογία είναι μια αθροιστική προσπάθεια από το 2020 κάποιων πονημάτων που κρύβουν μέσα τους προσωπικές εμπειρίες, αποκλίνουσες ιδέες, αλλά περισσότερο μια κατάθεση ψυχής στο πέρασμα του χρόνου. Το συγγραφικό ταξίδι ξεκινά με το πρώτο βιβλίο, το οποίο αναφέρεται στον τουρισμό και την ανάγκη να απαντήσουμε στα ηθικά διλήμματα που ανακύπτουν από την ανάπτυξη σε συνδυασμό με τον άνθρωπο και τη φύση, τον τόπο και τη δόμηση. Το παράδειγμα της Ρόδου αποτελεί σημαντική αναφορά για να προκληθεί αυτή η παραγωγή σκέψης μεταξύ των δύο βασικών νοηματικών και επιχειρηματικών στοιχείων, όπως είναι η οικονομία και η οικολογία, μέσα όμως από το υπάρχον κοινωνικό γίγνεσθε. Το δεύτερο ακόλουθο βιβλίο έρχεται μόνο του ως συνέχεια του πρώτου, προβάλλοντας ουσιαστικά και με στόμφο το ωραίο, ως μία απάντηση στις σύγχρονες προκλήσεις. Γύρω από τις προτεραιότητες του ανθρώπου, με τα δημιουργήματά του, στην εποχή του ακανόνιστου και της τεχνολογικής έξαρσης, παρουσιάζεται μια σκαλέτα από ατομικές δράσεις. Έτσι, το άτομο γίνεται το υποκείμενο πράξεων και θέσεων για να μπορεί να πλησιάσει ουσιαστικά το ιδεώδες, το υπερβατικό, που είναι ο προάγγελος του αγγελικού ανθρώπου. Στο βιβλίο ανακαλύπτονται 16 σε 4 παραλληλεπίπεδα, όπου κάθε γωνία κρύβει ένα α. Ουσιαστικά αυτό το α είναι ο προάγγελος ενός γεωμετρικού ισχυρού σχήματος ζωής, για να μπορούμε να περπατήσουμε με βήματα ευθύνης και να φτάσουμε σε επίπεδα αρετής και αυτοπραγμάτωσης. Είναι μία πορεία γεμάτη εκπλήξεις και μαγείες που δοκιμάζει αντοχές, διακρίνοντας το χθες, διαβάζοντας το σήμερα και στοχεύοντας το αύριο μέσα από την επανάσταση του ωραίου που αποτελεί την επικεφαλίδα του βιβλίου. Το τρίτο βιβλίο έρχεται το 2022 ως μία μορφή απολογισμού, πράξεων και αντιπράξεων που δέχεται ο συγγραφέας τα 50 χρόνια ενεργούς δράσης. Οι δεκαετίες αρχόμενες από την πρώτη του 70 περνάνε ερμηνευτικά και συνεχόμενα μέσα από τα μάτια του αναγνώστη του πονήματος, αγγίζοντας ουσιαστικά θέματα κοινωνικά, περιβαλλοντικά, οικονομικά, αρχιτεκτονικά αλλά και πολιτικά. Εξάλλου και 4 αυτοί τεμνόμενοι κύκλοι δράσεως αλληλοσυνδέονται και παράγουν εικόνες, καταστάσεις και περιγράμματα που εκ των πραγμάτων ζούμε μέσα σε αυτά. Όμως η ελπίδα για μια ουτοπία δεν μπορεί να σβήσει παρά τις δοκιμασίες και ουσιαστικά η ανησυχία κάθε σκεπτόμενου πολίτη παρουσιάζεται ως ο ατμός στη μηχανή του χρόνου που προμηθεύει ενέργεια, αυτοπεποίθηση για έναν κόσμο δικαιότερο και ουσιαστικά να εκφραζόμενο από την γνήσια αντίληψη του τεχνολογικού κόσμου. Δεν λησμονούμε το απόφθεγμα του Τζον Κένεντι. Μη ρωτάς τι μπορεί να κάνει η χώρα σου για σένα, αλλά τι μπορεί να κάνεις εσύ για τη χώρα σου. Το τέταρτο βιβλίο και το τελευταίο που παρουσιάζεται σήμερα είναι ένα πόνημα της εγκαθίδρυσης της αισθητικής ως μία σοβαρή έννοια αλλά και ως στοιχείο επικοινωνίας σε ένα μεταβαλλόμενο σημερινό κόσμο. Η ιδέα της γραφής περί αισθητικής προήλθε από το λόγο που χρησιμοποιούμε αλλά και πώς αντιλαμβανόμαστε το γούστο. Ουσιαστικά αποτέλεσαν τις πίθες για να ανοίξει το κουτί της αισθητικής σε μία εποχή που μάλλον ήταν και είναι κλειδωμένο, παρατημένο για χάρη της ωφελημιστικής μας στάσης. Νιώθοντας ότι η αισθητική είναι παντού, από τη φύση έως τις τέχνες, από τα αντικείμενα στη συμπεριφορά του ατόμου, προσπάθησα να σκαλίσω το χώμα του γύρου μου για να μπορέσω να ανακαλύψω έτσι την αισθητική, για να μπορέσει επομένως να αποτελέσει τη βάση του βιβλίου που παρουσιάζουμε σήμερα. Γνωρίζοντας ότι η αισθητική εκφεύγει από το κλασικό ωραίο και διεισδύει πλέον σε σύγχρονη κοινωνία, παράγει τις αισθητικές ποιότητες που μπορούν να ενσωματώνονται στις συγκινιακές, στις διανοητικές, στις μορφολογικές δράσεις. Αλλά παράλληλα μπορεί και να πλησιάζει και να περιγράφει τις δομικές,
τις καλλαισθητικές σε μια πληροφορία βάθους για τα υποκείμενα που επεξεργάζεται. Ο Βασίλης Ραφαηλίδης στο βιβλίο του περί στοιχειώδους αισθητικής στην πρώτη γραμμή γράφει: «Η αισθητική νοούμενη σαν υπέρ το κάλο συζήτηση αποτελεί σήμερα το τέταρτο τμήμα της φιλοσοφίας μετά την ηθική, την γνωσιολογία και τη μεταφυσική». Ρισκάροντας επομένως να φέρω την αισθητική στο δημόσιο διάλογο, γράφω ένα κωδικοποιημένο πόνημα στο περίγραμμα του ελληνικού αλφαβήτου. Η φιλοσοφία, εμπεριέχοντας την αισθητική, καταθέτει σκέψεις και στοχασμούς στην κατεύθυνση ενός εγερτηρίου για να ξαναβρει ο άνθρωπος το ηθικό του εαυτό. Να σηκωθεί από τον ύπνο της καθημερινότητας και να βρει την ελευθερία, την καλλαισθησία, το ωραίο, το δημόσιο, το ταπεινό, το σεμνό. Αυτά προκαλούνται από την απόφαση να επιστρέψει και να επιτρέψει τις γνώσεις, τις αξίες, την αλληλεγγύη να επανέλθουν στο δημόσιο διάλογο. Είναι ο εξευγενισμός, είναι η προβολή ενός λόγου, μιας πράξεως για τη μεστή επικοινωνία, η οποία αποτελεί προϋπόθεση για τη σύμπραξη των κοινωνικών και αλληλογισμένων ανθρώπων. Το βιβλίο δεν προσφέρει τη μοναδική αλήθεια, αλλά μπορεί να φωτίσει, να ανοίξει μάτια, να επιστήσει την προσοχή, να ανοίξει ορίζοντες. Σκοπός του βιβλίου είναι να διηγείρει τον εσωτερικό κόσμο του κάθε αναγνώστη και την αναγκαία μεταστροφή του στον κόσμο της αισθητικής, στον πλούσιο σε τρόπους σκέψης και την ανάδυση της αισθητικής ως παράγοντα του ευζήν. Η εικόνα του εξώφυλλου είναι το ελάχιστο πιστήριο της εφορίας του δημιουργού από το αγαπητό του Καστελόριζο, γιατί απλά η ματιά της αισθητικής εκείνη τη στιγμή υπερίσχυση της διαχείρισης της εικόνας του Facebook. Το αλφαβητάρι της ελληνικής γλώσσας αποτέλεσε και αποτελεί τη ραχοκοκαλιά του βιβλίου, τον σκελετό της δομής, ξετρυπώνοντας περιγραφικά κάθε γράμμα το οποίο διαθέτει μέσα από τα ψήγματα της αισθητικής το συγκεκριμένο νόημα που αναφέρεται στο βιβλίο. Έτσι παρουσιάζονται 24 γράμματα από τη σκοπιά προσφοράς σκέψης για έναν μέλλον ευημερίας, συνύπαρξης και ανθεκτικότητας. Ένα μέλλον με πολύπλευρη αισθητική και πλούσια ευαισθησία, γιατί χωρίς αυτά δεν υπάρχει μέλλον. Τέλος, η σύσταση είναι μία. Για να δούμε το περιβάλλον με τη θετική του μορφή, οφείλουμε να εξερευνήσουμε τις σχέσεις μας με τους γύρω μας, ανάμεσα όμως με το πρίσμα της αισθητικής ποιότητας που μιλάει συχνά με το πλήρες συναίσθημα. Αν το άτομο δεν περιορίσει την μόνο κατεύθυνση της κατανάλωσης, την εγωπάθεια της κενής επίδειξης, τότε όλα τα αισθητικά χαρίσματα των γύρω υποκειμένου μας θα μείνουν κρυμμένα και αθέατα. Η απάντηση είναι μία, πιθανά μία. Βρίσκεται στο να δώσουμε λίγο από τον εαυτό μας, στην αισθητική και στο καλλιτέχνημα. Όλοι και όλες τα διαθέτουμε. Φτάνει να τα εξορίξουμε, να τα ανακαλύψουμε, να τα προβάλλουμε, να τα εμφανίσουμε. Το οφείλουμε σε εμάς, το οφείλουμε στα παιδιά μας. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας και την υπομονή σας.